περίπου που αντιστοιχεί στο δικό μας γυμνάσιο και σε διάφορες τεχνικές κατευθύνσεις που μπορούν να πάρουν εκεί οι μαθητές και στην οποία μας επεσήμαναν πόσο κοντά βρίσκονται οι επιχειρήσεις με τα σχολεία, έτσι ώστε να μπορούν οι μαθητές να έχουν και μια αποκατάσταση στη συνέχεια, εργασιακή αποκατάσταση. Επίσης, η δεύτερη φωτογραφία αριστερά τώρα ήταν με έναν εκπαιδευτικό από την Κολομβία, ο οποίος βρέθηκε στην Πολωνία και μας εξηγούσε για διάφορες καινοτομίες τεχνολογικές πάνω στην εκπαίδευση. Η κάτω φωτογραφία, κάτω δεξιά, όπως τη βλέπουμε, ήταν στη βαθμίδα του Δημοτικού Σχολείου και έγινε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με τις δασκάλες εκεί και μάθαμε πάρα πολύ ωραία πράγματα όσον αφορά αυτή τη βαθμίδα. Και φυσικά, εδώ έχουμε και εκπρόσωπο από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο στην κάτω φωτογραφία και συζητήσαμε για διάφορα θέματα που άπτονται της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Δεν θέλω να σας κουράσω όμως άλλο. Μέσα από αυτή τη διαδικασία, φυσικά, αποκτήσαμε διάφορες δεξιότητες και γνώσεις. Μία από αυτές μεταφέρθηκε και στο σχολείο και εφαρμόστηκε από την συνάδελφο, την εκπαιδευτικό κυρία Ρούλα Μπράβου, που δεν είναι σήμερα δυστυχώς εδώ μαζί μας. Σε συνεργασία λοιπόν με την διευθύντριά μας, με την κυρία Νικοπούλου, σχεδίασαν και υλοποίησαν μία δράση για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ενσωματώνοντας τις γνώσεις που αποκτήσαμε στην πρώτη ροή του προγράμματος Εράσμου στην Πολωνία. Αυτές οι γνώσεις αφορούσαν το εργαλείο Kahoot. Οι εκπαιδευόμενοι είχαν την ευκαιρία να δουν διάφορα πράγματα για την προστασία του περιβάλλοντος, για την αιωλική ενέργεια, τη γεωθερμία, την ηλιακή ενέργεια, μέσα από ποικίλα παιχνίδια Kahoot που είχε σχεδιάσει η αξιότιμη συνάδελφός μας. Εδώ θα δούμε κάποιες φωτογραφίες από το ταξίδι μας. Φυσικά, αυτή που είναι άξια αναφοράς είναι η κάτω αριστερά φωτογραφία που έχουμε τα πιστοποιητικά της επιμόρφωσης στα χέρια μας. Ήταν πραγματικά μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία, η οποία δεν μπορεί να μεταφερθεί με λόγια. Περάσαμε εκπληκτικά και πέρα από τις επιμορφώσεις και την εκπαιδευτική διαδικασία, είχαμε την ευκαιρία να έρθουμε πιο κοντά και με όλους τους υπόλοιπους εκπαιδευτικούς. Πραγματικά έγιναμε μια παρέα και περάσαμε εξαιρετικά. Για περισσότερες φωτογραφίες και πληροφορίες έχουν αναρτηθεί όλα αυτά που ζήσαμε τις 7 μέρες στην Πολωνία στο Padlet, στη συγκεκριμένη διεύθυνση. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να τις δει. Επίσης, κληθήκαμε να αξιολογήσουμε το πρόγραμμα, το οποίο σε άλλα πράγματα υπερτερούσε και σε άλλα υστερούσε, όπως κάθε πρόγραμμα είχε κάποιες αδυναμίες, αλλά δεν θα μείνουμε εκεί. Η γενική αποτίμηση του προγράμματος, όπως βλέπετε, ήταν ότι και ήταν ένα πολύ οργανωμένο πρόγραμμα, όλοι οι εκπαιδευτικοί που συμμετείχαν συμφώνησαν ως προς αυτό. Είχαμε την ευκαιρία να έχουμε και ένα πολιτιστικό κομμάτι ως μέρος της επαφής μας με τη χώρα, που το αξιοποιήσαμε στο έπακρο και είδαμε πάρα πολλά πράγματα για την Πολωνία. Και φυσικά αυτό που στο τέλος μένει για την καλύτερη συνεργασία μας στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας του Μεσολογγίου, που όλοι ελπίζουμε ότι θα βρεθούμε και του χρόνου εδώ, είναι ότι αυτό το πρόγραμμα συνέβαλε στην καλύτερη γνωριμία και στην επικοινωνία με τους συναδέλφους. Νομίζω ότι αυτά σε πολύ γενικές γραμμές μπορώ να σας μεταφέρω χωρίς να σας κουράσω, μιας και η ζέστη είναι ένας παράγοντας που δεν μας επιτρέπει να επεκταθούμε σε χρόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.